Οι διαιτολόγοι, οι οποίοι δουλεύουν σε μεγάλα νοσοκομεία ή κλινικές, αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα κατά την επικοινωνία τους με τους γιατρούς και αυτό οδηγεί σε δυσκολίες στην εφαρμογή της παρέμβασής τους προς τους ασθενείς. Τα αίτια είναι πολλά, όπως η ελλειπής πληροφορία και ενημέρωση και κουλτούρα των γιατρών, η διαφορετική γλώσσα που χρησιμοποιεί ο διαιτολόγος σε σχέση με τον γιατρό, οι πολλές και διαφορετικές προτεραιότητες που έχει ο γιατρός σε σχέση με τον διαιτολόγο, που έχει να αντιμετωπίσει πληθώρα προβλημάτων όπως η πορεία του ασθενούς, οι επιπλοκές του, τα χειρουργεία, οι θεραπευτικές και διαγνωστικές παρεμβάσεις που πρέπει να κάνει. Η απροθυμία του γιατρού να αναλάβει επιπλέον φόρτο εργασίας σχετικά με τη θεραπευτική υποστήριξη του ασθενούς, ελλειπής πληροφόρηση ή αντίθετα υπερπληροφόρηση σκευασμάτων, πληροφοριών, παρεμβάσεων που έχουν να κάνουν με τη διατροφή. Ακόμα ο επιπλέον φόρτος εργασίας και η κακή πληροφόρηση και η κακή συνεργασία ή συνεννόηση ενδεχομένως με το νοσηλευτικό προσωπικό, οι λάθος στόχοι και προσδοκίες που έχει το περιβάλλον του ασθενούς και ο ίδιος ασθενής από την διατροφική παρέμβαση, όλα αυτά ενδεχομένως αποτελούν λόγους όπου η διατροφική παρέμβαση δεν ζητιέται αρκετά συχνά από τους διαιτολόγους ή δεν ακολουθείται. Η λύση είναι ο διαιτολόγος να παρέμβει αποφασιστικά σαν ένας επιστήμονας υψηλού κύρους και εξειδίκευσης, να αναλάβει, να πάρει πάνω του το κομμάτι της θεραπευτικής υποστήριξης, να επιτύχει δηλαδή ο γιατρός να του το εκχωρήσει και με τον καταλληλότερο και επιστημονικότερο τρόπο να αναλάβει αυτός πλήρως ή με μεγάλες ελευθερίες τη σωστή θεραπευτική υποστήριξη του ασθενούς. Το κλειδί για να το επιτύχει αυτό είναι πρώτον η επιστημονική του επάρκεια και επίσης ορισμένα χαρακτηριστικά πρέπει να έχει σαν επαγγελματίας, κυρίως η ικανότητα επικοινωνίας με όλους, τον γιατρό, τον ασθενή και το περιβάλλον του και ένα ισορροπημένο προφίλ στην προσέγγιση του, με το οποίο θα πρέπει να καθιερωθεί δίπλα στον γιατρό σαν ένας ισότιμος επιστήμονας άλλης εξειδίκευσης, που ο γιατρός θα τον καλέσει όπως καλεί τον φυσικοθεραπευτή, τον λοιμοξιολόγο, τον αιματολόγο κτλ. Για να αντιμετωπίσει καλύτερα τον ασθενή του. Είναι δηλαδή ευθύνη των διαιτολόγων να σπάσουν το παλιό κλισέ ενός επιστήμονα που βλέπει στο γραφείο του αποκλειστικά υγιείς κατά τεκμήριο ανθρώπους που θέλουν να χάσουν βάρος και να παρουσιάσει τον εαυτό του με ένα σύγχρονο πρόσωπο σαν έναν ειδικό επιστήμονα που μπορεί να έχει και οφείλει να έχει βάρος στις αποφάσεις, στις θεραπευτικές των ασθενών που βρίσκονται μέσα στα νοσοκομεία.